Ξέρω ότι το κάμπινγκ έχει γίνει λίγο μόδα στο YouTube, έχει γίνει λίγο glamorous, λίγο έτσι Instagram influencer κατάσταση και χρειάζεσαι και καλά πενταόροφη πολυκατοικία από αντίσκηνα και camper trailer με 3 βαγόνια για να περάσει καλά και θες tomahawk steak στα κάρβουνα και φουαγκρά από αγελάδα. Αλλά η πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Μπορείς να περάσεις πολύ καλά με πολύ πιο μικρό budget και πολύ πιο απλές καταστάσεις. Let me demonstrate. Μπορείς για παράδειγμα να πας στο used section του IKEA, να πάρεις ένα στρώμα που έχει χρησιμοποιηθεί 3 φορές στη ζωή του για 49€, ένα πάπλωμα το οποίο είναι πάρα πολύ ζεστό και 2 μαξιλαράκια, να κοιμηθείς μέσα στην άνεση του δικού σου οχήματος, ζεστά, κουλουριασμένα και να πάρεις και τα Christmas lights σου γιατί έχουμε και Δεκέμβρη και να περάσεις καλά. Να δώσεις 25€ για ένα tomahawk steak, δώσε 2,5 για μια κονσέρβα φασόλια, δώσε άλλα 2,5-3 για μια πίτα και ένα κομμάτι τσορίσο και απόλαυσε το φαγητό σαν άνθρωπος, διότι η ζωή είναι απλή.